Πού πάμε είπες? Πού είστε? Στο φεστιβάλ της εκκλησίας του Ίστα. Έλα, κλείδωσα. Πάμε. Πάμε. Πάμε και κρυώνω. Πώς του μηνός είναι? Οκτωβρίου 2. Ναι. Είναι Παρασκευή. Για 3 μέρες. Πού είναι η εκκλησία, για να δούμε. Η εκκλησία εδώ είναι. Ναι, έλα από μπροστά. Και πλάι σκηνή. Γεια σας. Τι κάνετε? Θα μας κάνεις διάσημος. Ναι, βέβαια. Η Χριστίνα καλά, όλοι καλά. Δόξα τω Θεώ, καλά. Καλή όρεξη. Να κάνω φίλοι να δεις στον ποτάμο τα ρούχα μου, στη χώρα τα αρματά μου και στον ωραίο καράβι την αγαπητικά μου και στο ωραίο καράβι την αγαπητικά μου. Yeah. Αλλά το έχεις στο κουμπί.